Γεια σας παιδιά, εδώ ο Andy. Θα σας παίξουμε σε PlayStation 2 τσιπαρισμένο, αντιγραμμένο παιχνίδι, αλλά το ίδιο πράγμα είναι. GTA San Andreas, να το. Κάνουμε το κουμπί. Βάλουμε το CD, πατάμε reset και θα σας δείχνουμε σε αυτό το βίντεο πώς μπαίνουμε στο αεροδρόμιο. Θα είναι νομίζω λίγο δύσκολο στο μεγάλο αεροδρόμιο, όχι στο μικρό. Θα φύγουμε από την πόλη της Ανδρέας. Επίσης θα βάλουμε κωδικούς για να μην μας κυνηγάνε οι μπάτσι. Ωραία, ξέρουμε, χι. Δεν θα προσπεράσει μετά. Ωραία, μετά με χι για να το προσπεράσουμε αυτό. Περιμένουμε να ανοίξει όλο το παιχνίδι. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι με jetpack. Ο δεύτερος είναι πιο εύκολος. Είναι με το, πώς το λένε, ναι, με το αμάξι με το Monster. Και ο πιο δύσκολος και ο τρίτος είναι με απλά ένα αμάξι. Και ο πιο δύσκολος από όλους είναι με, εντάξει υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι, αλλά δεν σας πούμε όλα σήμερα. Είναι να πας με τα πόδια, το πιο δύσκολο. Εμείς θα δείξουμε το πιο εύκολο σήμερα με το jetpack. Για να μην μας κυνηγάνε οι αστυνόμοι θα βάλουμε αθάνατος και ποτέ καταζητημένος. Πρώτα αθάνατος, καλύτερο. Βάζουμε τους κωδικούς, ενώ είναι καταζητημένος. Όμικρον δεξιά, αριστερά, τετράγωνο, δέλτα πάνω. Ωραία. Βάζουμε κωδικό αθάνατος, κάτω χ, δεξιά, αριστερά, δεξιά. Αρένα, δεξιά, κάτω, πάνω, δέλτα. Ωραία. Βάλουμε αυτούς τους δύο κωδικούς. Τώρα θα βάλουμε και κωδικό jetpack. Πρέπει να βρούμε πρώτα το σπίτι. Βρίσκουμε εμβάνιση jetpack. Πάνω, κάτω, δεξιά, όχι λάθος. Πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά. Αρένα 2, πάνω κάτω, αριστερά, δεξιά. Λάθος. Πάνω κάτω, αριστερά, δεξιά. L2, αρένα 2, πάνω κάτω, αριστερά, δεξιά. Ωραία. Πετάμε, βλέπετε. Πετάμε start, χίστομα. Και θέλουμε να πάμε στο μεγάλο αεροδρόμιο. Θέλω μεγάλο. Θα σας δείχνουμε και το μικρό στο χάρτη. Το μικρό αεροδρόμιο είναι αυτό εδώ. Θα σας δείξουμε και το παλιό αεροδρόμιο. Σας προτείνουμε στο παλιό αεροδρόμιο να μην πάτε. Γιατί είναι ένα απλό αεροδρόμιο που δεν έχει τίποτα. Δεν λέμε τίποτα, να το, αυτό εδώ είναι. Και όλα τα αεροπλάνα αυτά που φέρετε είναι σπαρμένα όλα, έχω πάει και έχω δει. Δεν λέω το αεροδρόμιο. Λοιπόν, εμείς τώρα θα πάμε σε αυτό το αεροδρόμιο και μπορώ να σας δείξω και στο άλλο αεροδρόμιο εκεί. Αυτό εδώ, που δεν έχει τίποτα.
είναι να σπάμε εμείς, βοηθούμε το κόκκινο. Φύγαμε τη δισκέτα που είναι το σπίτι μας. Κοιτάξτε πως σχολιόμαστε με το jetpack. Υπάρχει και αυτό. Με αυτά. Εμείς θα ακολουθούμε αυτά πιο πολύ. Κοιτάξτε. Ωραία. Εμείς πρέπει να ακολουθήσουμε όπως είχαμε και πριν να μιλάμε για τους εσωτερές. Έχουμε πάει αρκετά ψηλά με το jetpack. Ωραία, πρέπει να προσπαθήσουμε. Πάμε πιο γρήγορα. Αλλά δυστυχώς δεν πάει το jetpack. Μπορούμε να πάμε και μέσα από τα δέντρα, κοιτάξτε. Και δεν παθαίνουμε τίποτα. Αου, αυτό είναι ξύλο. Κάτω. Πού είναι το δέντρο. Προχωράμε. Προχωράμε. Ας κατέβουμε λίγο. Και ξέρεις τι θα κάνουμε τώρα. Α, είναι νερό. Μπερδευτήκαμε. Ευχαριστώ πολύ γρήγορα. Κάπως τέλειο. Τέλος πάντων, να συνεχίσουμε έτσι. Κοιτάξτε, νομίζω πως στο δεν μπορούμε να πάμε. Αλλά μάλλον δυστυχώς δεν σε αυτό μπορούμε να πάμε μέσα. Μόνο από αυτά τα δέντρα μπορούμε να πάμε μέσα. Συγγνώμη όμως, με πονάει το πόλο μου σήμερα. Ωχ, φτάσαμε στα αεροδρόμια κιόλας. Αυτό είδαμε. Ωραία. Θα ψάξουμε να βρούμε το αεροπλάνο τώρα. Είδαμε ένα αεροπλάνο που είδατε και εσείς εκεί. Τι είναι αυτό. Πάμε να δούμε από κοντά. Δεν ξέρουμε τι είναι. Α, είναι για να δούμε το αεροπλάνο. Κοιτάξτε τώρα που θα πάμε. Μου το είχε πει ένας φίλος μου να πάω. Είπε πως εκεί θα είχε αεροπλάνο. Ω, αυτή είναι πάνω από την πλευρά. Κάτω μου. Να το.
πρέπει να βρούμε τον τρόπο πώς μπαίνουμε μέσα. Έχουμε δοθεί η πλευρά. Τι είναι? Την άλλη πλευρά. Ωραία είναι. Δεν είμαι ποτέ κωδικός. Πάμε τώρα πίσω. Πάλι εκεί στο jetpack. Από εδώ πάμε. Το πήραμε. Αυτό πήραμε. Πάει δυστυχώς πάρα πολύ αργά. Τώρα πάμε να σας δείξω πώς το απογειώνουμε. Ναι. Λάθος μου. Αυτά είναι μικρά αεροπλανάκια. Όπισθεν σιγά σιγά. Δυστυχώς όπισθεν και τέτοια δεν πάει τόσο γρήγορα. Ανεβαίνει, ανεβαίνει. Ναι, σωστά. Δυστυχώς τα μεγάλα αεροπλάνα, όπως είδατε, καταστρέφονται εύκολα. Εσείς αν τα καταφέρετε πιο εύκολα, γράψτε μου στα σχόλια. Αν θέλετε κάντε subscribe και like. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Γεια σας!